Λοιπόν, θα καλωσορίσω τώρα τον κύριο Παναγιώτη Σκέρλο, εκπαιδευτή σκύλων. Καλώς ήρθατε και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση εγώ. Εμείς ευχαριστούμε. Λέγαμε νωρίτερα, επειδή γενικώς εμείς εδώ στον Sky είμαστε πάρα πολύ φιλόζωοι και ως εκπομπή έχουμε αυτή η ομάδα καμιά 15 σκυλάκια στα σπίτια μας. Ήθελα να ρωτήσω αν είμαστε γενικώς, η συμπεριφορά μας είναι η ενδεδειγμένη εδώ στην Ελλάδα. Δηλαδή, πέραν της φιλοζωίας και της αγάπης που έχεις σε ένα ζώο, πρέπει να κάνεις και κάποια πάρα πολύ βασικά πράγματα. Όπως για παράδειγμα, όταν βγαίνεις βόλτα, να μαζεύονται προφανώς οι ακαθαρσίες, να φροντίζεις το σκυλάκι σου, να έχεις μια συγκεκριμένη συμπεριφορά και να ακολουθείς τους κανόνες, να είναι μελουρί πάντα και ούτω καθεξής. Τα κάνουμε? Έχετε πει τα μισά, εγώ μπορώ να φύγω τώρα. Όχι, δεν θα φύγετε. Απλά έχω ζωάκια, καταλαβαίνετε, οπότε τα ζω κάθε μέρα. Δεν τα κάνουμε όλα αυτά. Έχουμε πολύ δρόμο ακόμα. Βέβαια, οφείλουμε να ομολογήσουμε ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Ενημερωνόμαστε και σιγά σιγά χτίζεται αυτό που λέμε ατομική ευθύνη. Και νομίζω ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Θέλω να σας δείξω ένα βίντεο, να το δούμε παρέα δηλαδή. Βεβαίως. Ο Δήμαρχος Περάματος έκανε μία παρέμβαση πριν από μερικές μέρες, ο οποίος είναι και αρκετά ευαισθητοποιημένος, γιατί και οι Δήμοι είναι ξεχωριστό θέμα, τι κάνουν και με τα δεσποτάκια τους κλπ. Ο Δήμαρχος Περάματος λοιπόν καυτηρίασε με ένα πολύ ξεχωριστό τρόπο αυτό το ότι πολλές φορές βγάζουμε τα ζωάκια μας βόλτα, κάνουν ό,τι κάνουν, δεν ασχολούμαστε καν, τα αφήνουμε για να έρθει ο επόμενος να περάσει από πάνω. Πάμε να το δούμε και να το σχολιάσουμε αμέσως μετά. Σεβόμαστε τους γείτονες όσοι έχουμε ζώα, γιατί χάνουμε τα ζώα μας από φόλες, γιατί κάποια ασυνείδητοι χαρίζουν σκατένιες τούρτες στους υπόλοιπους που δεν μας φταίνε σε τίποτα. Προσέχετε, σεβόμαστε. Να είναι αρκετά παραστατικός και περιγραφικός και είναι και μεσημέρι, αλλά κάπως έτσι είναι η πραγματικότητα, δυστυχώς. Ισχύει, τα παρουσιάζει με έναν αστείο τρόπο, αλλά είναι και ένας έξυπνος τρόπος να περάσει το μήνυμα. Όντως αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Σίγουρα υπάρχει νομοθεσία, πρέπει να υπάρχει νομοθεσία, αλλά το κλειδί είναι σε αυτό που λέμε στο χτίσιμο της φιλοζωικής κουλτούρας. Και όπως πολύ σωστά είπατε πριν, δεν έχουμε μόνο δικαιώματα, έχουμε και πάρα πολλές υποχρεώσεις. Και όπως πάρα πολύ σωστά είπε και ο Δήμαρχος. Απέναντι στα ζωάκια πρωτίστως και δευτερευόντως απέναντι στους γύρω μας. Μπράβο, αλλά και στα ξένα ζώα. Στα άλλα ζωάκια, σκύλους, γάτες κτλ. Αν για παράδειγμα αφήνουμε το σκύλο μας ελεύθερο στη βόλτα, τότε αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα και το τι μπορεί να κάνει ο σκύλος μας σε έναν άλλο σκύλο. Είτε είναι αδέσποτος είτε είναι δεσποζόμενος. Θα ήθελα πάρα πολύ να μείνουμε λίγο σε αυτό. Στις γειτονιές μας βγάζουμε τα ζωάκια μας βόλτα. Οι άνθρωποι που δεν έχουν ζωάκια βλέπουν όλους εμάς να βγάζουμε τα ζωάκια μας βόλτα. Μπορεί με τη γειτονιά να αισθανόμαστε μια παραπάνω άνεση. Οπότε να λέμε βγάλε και λίγο το λουρί στο πάρκο, δεν έγινε και τίποτα. Αυτό καταρχάς θέλω να μου πείτε αν επιτρέπετε και τι απρόοπτα μπορεί να προκύψουν. Εμένα μου έχουν συμβεί διάφορα φοβιστικά πράγματα, η αλήθεια είναι. Δεν θα τα μοιραστώ τώρα για ευνόητους λόγους. Αλλά εκεί τι πρέπει να κάνουμε? Μπορούμε να βγάλουμε το λουρί ή όχι? Να σας πάω λίγο πίσω, αν μου επιτρέπετε. Ναι, το θέμα είναι γιατί βγάζουν το λουρί. Δεν το κάνουν επειδή είναι κακοί άνθρωποι. Το κάνουν γιατί θέλουν να δουν το σκύλο τους χαρούμενο, έτσι, και να τον εκτονώνουν καθημερινά. Το αν επιτρέπεται ή όχι, σαφέστατα και δεν επιτρέπεται. Για πάρα πολλούς λόγους. Έτσι, η νομοθεσία είναι εκεί και να το επιβάλλει, άσχετα με το αν δεν κόβονται τα πρόστιμα που θα έπρεπε, αλλά υπάρχει και κοινή λογική. Άρα, αν κάποιος θέλει να το κάνει αυτό, να πάει σε έναν ανοιχτό χώρο που δεν υπάρχουν άλλοι άνθρωποι ενδεχομένως. Ποια είναι λοιπόν η λύση? Ναι. Είναι το να έχουμε έναν σωστά περιφραγμένο χώρο. Έτσι, αυτό Μόνο μας... αν έχουμε κήπο, λέτε τώρα. Αλλά... Στο διαμέρισμα δεν γίνεται αυτό. Δύσκολα. Έτσι. Οπότε Ναι. θέλουμε ένα σωστά περιφραγμένο χώρο, Μάλιστα. αλλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και μεγάλο ημάντα, έτσι ώστε να συνδέσουμε την εκτόνωση του σκύλου μας, αλλά πάνω απ' όλα με την ασφάλεια του σκύλου μας. Με σεβασμό πάντα στα υπόλοιπα ζωάκια και στους υπόλοιπους ανθρώπους. Άσχετα με το αν είναι φιλόζωη ή όχι. Αυτό δεν έχει να κάνει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Να είστε καλά. Σκέρλο. Να είστε καλά. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ.